πρωτοβουλία της βοηθού διευθύντριας κυρίας Τέρψας Δημητρίου και υλοποιήθηκε επί διεύθυνσης του κύριου Αγαθοκλέους και του κύριου Ομήρου. Η σημερινή μας εκδήλωση θα ξεκινήσει από εδώ, από την τάξη του Ευαγόρα, με μια αναπαράσταση του προσκλητηρίου των μαθητών. Παρόντες, οι παλιοί συμμαθητές και συμμαθήτριες του ήρωα. Στη συνέχεια θα ακολουθήσει μια σύντομη βιντεοπροβολή για τη ζωή και τη δράση του ήρωα Ευαγόρα Παλικαρίδη. Ευχαριστώ. Γιαγκουλή Γιωργούλα. Παρούσα. Γερολεμίδου Αγγελική. Παρούσα. Νικολαίδου Αγγελική. Παρούσα. Παπαέτης Στέλιος. Παπαϊωάννου Τασούλα. Παρούσα. Φινιέος Κλεοπάτρα. Παρούσα. Χαραλαμπίδης Κυριάκος. Παρόν. Παλικαρίδης Ευαγόρας. Κύριε, ο Ευαγόρας είναι... Πάντα παρόν στην ελληνική ιστορία. Ευαγόρα άριστα. Πάντα παρόν. Και να αποστηθίζει ποίηματα. Όταν οι αδελφοί του Γιώργου για να φοιτήσουν τα παιδιά της οικογένειας στο ελληνικό γυμνάσιο. Ο Ευαγόρας τέλειωσε το δημοτικό στην Νεοφύτιο Αστική Σχολή και συνέχισε στο ελληνικό γυμνάσιο. Σύντομα άρχισε να γράφει και ποίηματα. Γι' αυτό και πάντα είχε στη τσέπη του ένα μικρό τετράδιο για να γράφει στίχους. Οι συμμαθητές του ζητούσαν να τους γράφει στιχάκια, αγαπούσε πολύ τα λουλούδια και μαζί με τους φίλους του έκαναν συχνά επιδρομές στους κήπους των σπιτιών για να κλέβουν λουλούδια, τα οποία χάριζε στα κορίτσια και Το 1950, ο 15χρονος Ευαγόρας αναλυχάται στον ιστό, κατεβάζει και σκίζει την αγγλική σημαία. Συλλαμβάνεται και αφήνεται ελεύθερος λόγω της μικρής του ηλικίας. Το 1955 συλλαμβάνεται για δεύτερη φορά. Κατά τη διάρκεια μαθητικής διαδήλωσης, ο Ευαγόρας επιτίθεται σε Άγγλους αστυνομικούς και του ορίζουν ημερομηνία για δικαστήριο στις 6 Δεκεμβρίου. Σε αυτό το διάστημα σχεδιάζει τη φυγή του στο Απόστολος. Την παραμονή της δίκης, μετά από έναν αγώνα μπάσκετ, δίνει ένα γράμμα στις αποχαιρετά τις αδερφές του και παίρνει την ευχή του πατέρα του. Έπειτα, πηγαίνει στην εκκλησία του Αγίου Κενδέα για να βρει τη μητέρα του. Εκεί, την αφήνουν το γράμμα στην έδρα. Παλιοί συμμαθητέ, λίγο ελεύθερο αέρα. Κάποιος που μπορεί να μην το ξαναδείτε παρά μόνο νεκρό. Μην κλάψετε στον τάφο του, δεν κάνει να τον κλαίτε. Λίγα λουλούδια του μαγιού σκορπάτε. Θα πάρω μια ανηφοριά, θα πάρω μονοπάτια, να βρω τα σκαλοπάτια που πάνε στη λευτεριά. Και όποιος θελήσει για να βρει ένα χαμένο αδελφό, ένα παλιό του φίλο, ας πάρει να μην γυρίσουμε. Μα πάμε με καμάρι και λέμε του τίποτα που το κλασσάτα στελέχη όλοι το εικάσιο,
Νικολαίδου Αγγελική, Παρούσα. Παπαέτης Στέλιος, Παπαϊωάννου Τασούλα, Παρούσα. Φινιαίος Κλεοπάτρα, Παρούσα. Φωτίου Απόστολος, Χαραλαπίδης Κυριάκος, Παλικαρίδης Ευαγόρας, Κύριε, ο Ευαγόρας ο Ευαγόρας δείχνει πάντα παρόν στην ελληνική ιστορία. Ο Ευαγόρας παίρνει άριστα, παρόν. Παρόν. Είναι για μένα ιδιαίτερη τιμή που παρευρίσκομαι εκ μέρους του Προέδρου της Δημοκρατίας σε αυτή την επαιτειακή εκδήλωση προς τιμήν του μεγάλου ήρωα Ευαγόρα Παλικαρίδη. Πιστεύω ότι εκείνο το οποίο θα ήθελε να δει από εκεί ψηλά ο Ευαγόρας Παλικαρίδης είναι να υλοποιούνται τα οράματα και οι στόχοι οι οποίοι έθεσε ως νεαρός μαθητής στα πλαίσια του αγώνα του 55-59. Ως εκ τούτου, το καλύτερο μνημόσυνο για αυτόν είναι να δει μια Κύπρο ελεύθερη, αποστρατικοποιημένη, χωρίς εγγυήσεις και βεβαίως στα πλαίσια της ευρύτερης προόδου του ελληνισμού, ο κυπριακός λαός να δει καλύτερες μέρες. Ευχαριστώ κύριε Πόρκη. Του 8ου Συντάγματος, Συνταγματάρχης Πεζικού, Κωνσταντινίδης Πέτρος. Διάβασα τον κατάλογο και εσύ έγραφες στις φυλακές, στα μικρά σου γόνατα, έντιμε κύριε Υπουργέ Άμυνας, σεβασμιότατη, πρώην Πρόεδρε της Βουλής, κύριε Δήμαρχε Πάφου, κύριε Περιφερειάρχη Πάφου, στρατιωτικοί πρόσωποι της Αστυνομικής Διεύθυνσης Πάφου, κύριε Διευθυντή της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας ΠΑΚ Νεάπολης και Βηρητού, κύριε Αναπληρωτή Καθηγητή Σύγχρη και μέλη του Δήμου Πάφου, επαρχιακή επιθεωρητή μέσης εκπαίδευσης, επαρχιακή επιθεωρητής, κύριε Πρόεδρε της Σχολικής Εφορίας, διευθυντές σχολείων μέσης και δημοτικής εκπαίδευσης, συμμαθήτριες, συναγωνιστές, συναγωνίστριες του Ευαγόρα Παλικαρίδη. Κυρίες και κύριοι, το Λύκειο Πρώτο Εθνάρχη Μακαρίου του Τρίτου Πάφου, 50 χρόνων από την έναρξη του απελευθερωτικού αγώνα της ΕΟΚΑ, τιμά σήμερα με ιδιαίτερη Ευαγόρα Παλικαρίδη. Ο έφηβο που προέταξε την ευψυχία του Πάφου, που όστωσε το ανάστημά του μπροστά στην εικονίστηκε και μαρτύρησε, υπερασπιζόμενος τα δικαιώματά του ως άνθρωπο της φυλής μας, πολέμησε για